Επιτρέψτε μου να σας συστηθώ. Είμαι η κόρη του Δία και της μνημοσύνης. Μούσα. Πού είναι οι υπόλοιπες? Μούσα πολύτροπη, πολύτεχνη και όλες τις υπερβολές μαζί. Εγώ λοιπόν ήρθα εδώ σήμερα διότι με καλέσανε να κεράσω τον κόσμο, να πιούμε, να φάμε και να γλεντήσουμε. Ο πατέρας μου έλεγε, ο πατέρας μου λέω, ο πατέρας μου, ο Δίας, ο πατέρας μου. Η δημιουργικότητας, η παραδομένη στην παρόρμηση, η αφοσιωμένη στην ειδονή και όσοι εφραίνονται φλερτάροντας με ένα νύχτισμα δεν θα πεινάσουν ποτέ. Ο Δίας. Είτε η ψυχή, είτε το σώμα τους θα αναθρέφονται η τέχνη. Έτσι κάπως μεγάλωσα κι εγώ, μόνο με τέχνη. Πεινούσα, θέατρο. Διψούσα, χορός. Και για γλυκό, μουσική. Πολύ μουσική. Έτσι λοιπόν, μου είπαν σήμερα να έρθω εδώ. Είπε θα έχει καλό φαγητό. Ποιος ξέρει. Μάλλον θα ξεκινήσουμε με μπουκίτσες φλαμέγκο. Μάλλον. Δεν ξέρω. Έχω και έναν βοηθό κάπου εδώ. Ιδανικό για τον κυβισμό, τον τανταϊσμό και τον σουρεαλισμό. Ωραίο μου ακούγεται αυτό, αλλά τι θα φάμε? Εκπρόσωπος και αφετηρία. Φράγκο. Φράγκο, συντηρητισμό υποπτεύομαι και δεν θέλω να υπάρχει κανείς εδώ πέρα ανάμεσά μας. Ας περάσουμε στο πρώτο πιάτο λοιπόν. Πρώτο πιάτο. Πρωτόγονη έκφραση. Νόστιμο μου ακούγεται. Αφρικάνικης προέλευσης. Ναι. Απλά υλικά που σίγουρα βρίσκονται στο ντουλάπι του καθενός, όπως ρυθμός, χαρά, συμβολικές κινήσεις. Μόνο που έχω λίγο το στομάχι μου τώρα τελευταία. Έχει απολυτική δράση. Ας περάσουμε στο δεύτερο πιάτο. Κυρίως πιάτο. Αναγεννησιακή σως βινεγκρέτη της Παρασκευής με γευστική βάση τον μπαρόκ και γαλακτοπατοποιητή το ροκοκό. Γαρνιρισμένα σε μια κλασική σαλάτα με κομματάκια ρομαντισμού και μεταρομαντισμού μαζί με ρολό ροδισμένης σάρκας από πλιέ. Πεντανόστιμο μου ακούγεται. Τι θα λέγατε για ένα γλυκό? Γλυκάκι. Γλυκό. Τρελαίνομαι για γλυκάκι. Λιωμένη Saint-Bert-Marie. Μπεν Μαρί. Σοκολάτα με ιταλικό βούτυρο ηλπρέτερο σόν αμειγμένη με ζάχαρη που έχει παρηβράσει ώστε να γίνει ελαφρύ σιρόπι χτυπημένα στο μίξερ μέχρι να διπλασιαστεί ο όγκος του. Το ένα μείγμα ενσωματωμένο στο προηγούμενο, φορμαρισμένο στη λαδόκολα, ψημένο σε προθερμασμένο φούρνο για περίπου μία ώρα. Θα φάμε καλά δηλαδή. Κάπως έτσι προετοιμάστηκε η σημερινή παράσταση. Χορός πασπαλισμένος με συναίσθημα, φαντασία, άχνη και μελωδία. Πολύ ωραία. Μούσα μου, κόρη του Δία. Η παράσταση ξεκινά. Ας περάσουμε λοιπόν μέσα.